πολύ και με πολύ χαρά θέλω να καλωσορίσω στο στούντιο, όπως προλόγησα νωρίτερα, τον κύριο Παύλο Ασπιώτη. Ο κύριος Ασπιώτης είναι οικονομολόγος, σύμβουλος επιχειρήσεων, διαμεσολαβητής, διότι πληθαίνουν αντί να μειώνονται όλα αυτά τα πολύ σοβαρά ζητήματα, τα οποία φτάνουν πολλές φορές και σε εμάς εδώ, που έχουν να κάνουν με πληστηριασμούς, με κατασχέσεις, με ληξιπρόθεσμες, οφειλές και όλα αυτά τα οποία απασχολούν τον μέσο Έλληνα σήμερα. Κύριε Ασπιώτη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μας. Σας ευχαριστώ που ανταποκριθήκατε στην πρόσκλησή μου για να δώσουμε όσο μπορούμε λύσεις. Θέλω πάνω απ' όλα να δώσουμε τα όπλα άμυνας προς τους πολίτες που μας παρακολουθούν και που αντιμετωπίζουν σοβαρότατα τέτοια προβλήματα. Πολύ σωστά. Σας ευχαριστώ που με καλέσετε στην εκπομπή σας. Να ευχηθούμε και χρόνια πολλά και καλή χρονιά και στο κοινό που μας ακούει. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχει αρκετά μεγάλο πρόβλημα στη σημερινή κοινωνία και με θέματα οφειλών που μπορεί να προέκυψαν είτε από κακή διαχείριση είτε από κάποια λάθη του παρελθόντος. Δεν βοήθησε βέβαια και ο κορονοϊός ιδιαίτερα, ώστε οδηγήθηκαν πάρα πολλές επιχειρήσεις και ιδιώτες σε αδυναμία πληρωμής. Και αυτή τη στιγμή υπάρχει τέτοια πίεση και από την εφορία και από τα ασφαλιστικά ταμεία, αλλά και από τις τράπεζες. Υπάρχει μια πίεση δηλαδή. Φανταστείτε ότι έχουμε σε εξέλιξη 13.800 πληστηριασμούς σε εξέλιξη μέσα στο 2026. Είναι πολύ μεγάλος ο αριθμός, κύριε Ασπιώτη. Η αλήθεια είναι ότι είναι τεράστιο το νούμερο. Φανταστείτε ότι τα μέτρα άμυνας λιγοστεύουν. Παλιά υπήρχε ο νόμος Κατσέλη. Σιγά σιγά αυτό έφυγε από την δυνατότητα των πολιτών για να μπορούν να αμυνθούν. Και πλέον αυτό που έχει μείνει είναι όπλα όπως ο εξοδικαστικός μηχανισμός, ο οποίος μπορεί κάποιος δανειολήπτης, κάποιος οφειλέτης να ενταχθεί αν πληρεί κάποια κριτήρια φυσικά. Έτσι. Τα κριτήρια, να τα πούμε και στον κόσμο, να γνωρίζει ότι πρέπει να χρωστάει τουλάχιστον 10.000 ευρώ είτε στην εφορία είτε σε κάποιο ασφαλιστικό ταμείο. Και από εκεί και πέρα μετά, αν η βασική οφειλή του είναι αυτή και χρωστάει και σε κάποιες τράπεζες, μπορεί να ρυθμιστεί σε 240 δόσεις για εφορία και ασφαλιστικά ταμεία και η ρύθμιση προς τις τράπεζες μπορεί να φτάσει έως και τις 420 δόσεις. Ανταποκρίνονται, μπορούν να ανταποκριθούν σε αυτό ή ακόμη και αυτό τους είναι ιδιαίτερα δύσκολο να το υποστηρίξουν, κύριε Ασπιώτη? Κοίτα να δεις εδώ, Βίλιαν, η αλήθεια είναι ότι ο κόσμος έχει αδυναμία πληρωμής, ακόμα και τα ελάχιστα, γιατί πέραν της ρύθμισης που κάνουμε πρέπει να πληρώνεις και τα τρέχοντα. Άρα λοιπόν ένας οφειλέτης ο οποίος έχει να πληρώνει και μια ασφαλιστική εισφορά, παράδειγμα 240-280 ευρώ, συν ένα ποσό που του βγάζει η ρύθμιση του ασφαλιστικού φορέα, καταλαβαίνετε ότι πρέπει να καλύψει μεγαλύτερο ποσό. Άρα φυσικά και υπάρχει αυτή η αδυναμία πληρωμής σε περισσότερους οφειλέτες πλέον, γιατί και η εφορία από μόνη της κάνει μόνο 12 ή 24 δόσεις ρύθμισης, ενώ ο εξοδικαστικός μηχανισμός δίνει και τη δυνατότητα κουρέματος έως 85% από τόκους και προσαυξήσεις και δίνει και τη δυνατότητα να ρυθμίσεις με 240 δόσεις, τουλάχιστον να είναι πιο βατή, εφικτή η δόση για τον πολίτη. Θέλω να ανοίξω μια παρένθεση εδώ. Μας δώσατε ένα νούμερο άνω των 13.000, κύριε Ασπιώτη. Μπορούμε έτσι να έχουμε λίγο το προφίλ αυτών των ανθρώπων? Βεβαίως. Συνήθως είναι επιχειρήσεις που αντιμετωπίζουν προβλήματα βιωσιμότητας ή που έχουν κλείσει στο παρελθόν και ανήκαν σε κάποιες εταιρείες οι διαχειριστές τους. Και αυτή τη στιγμή θα μπορεί να αντλήσει τις οφειλές και από την εταιρεία, ακόμα και αν δεν έχει κλείσει δηλαδή, και να περάσουν στο ατομικό αφημί του υπεύθυνου της επιχείρησης και διαχειριστή. Άρα έχει ένα όπλο άμυνας ο επιχειρηματίας μέσω εξοδικαστικού μηχανισμού να αντλήσει και τις οφειλές από προηγούμενη συμμετοχή του σε κάποια εταιρεία, είτε ήταν σε ΕΠΕ, είτε σε ΑΕ, είτε σε ΙΚΕ, είτε σε άλλη εταιρική μορφή. Άλλο προφίλ δανειοληπτών είναι οι ιδιώτες που είτε από κάποια παράδειγμα οφειλή από δάνειο σε μια τράπεζα που πλήρωναν μια δόση. Δυστυχώς το Euribor, επειδή αλλάζει το Euribor τριμήνου και υπάρχει μια αύξηση του επιτοκίου σταδιακά, ένας που πλήρωνε μια δόση και είχε μια ρύθμιση για 12 μήνες ή για 24 ή 48, ξαφνικά του λέει η δόση σου, φίλε μου, δεν είναι πλέον 300-400, σε ανεβάζει στα 800 ευρώ. Άρα πάλι τον οδηγεί σε αδυναμία πληρωμής.
αδυναμία πληρωμής, η οποία πολλές φορές δημιουργεί και απόγνωση. Αυτό είναι γεγονός. Κυρία Σπιώτη, θεωρείτε ότι τα πράγματα σήμερα που μιλάμε είναι χειρότερα από την περίοδο της μεγάλης οικονομικής κρίσης πριν, ας πούμε, έτσι να το βάλουμε χρονικά, 10-15 χρόνια? Πώς είναι τα πράγματα? Είμαστε καλύτερα, είμαστε χειρότερα? Τι λέει η εμπειρία σας? Μέχρι στιγμής αυτό που βλέπουμε στην αγορά είναι ότι η προσπάθεια γίνεται για μια βελτίωση, όμως δεν φαίνεται ακόμα στον απλό πολίτη, στο λαό δηλαδή. Ίσως να φαίνεται στα μεγάλα κέντρα εξουσίας που βλέπουν τα νούμερα των προϋπολογισμών, αλλά ο καταναλωτής θέλει να το βλέπει στην τσέπη του. Στην τσέπη του καταναλωτή αυτή η αύξηση δεν έχει φανεί. Αυτή η βελτίωση δεν έχει φανεί. Όταν το καλάθι της νοικοκυράς πλέον με 50 ευρώ πριν από 2-3 χρόνια έπαιρνες 10 αντικείμενα, πλέον παίρνεις 3 ή 4 αντικείμενα. Με αποτέλεσμα να μην μπορείς να είσαι βιώσιμος ούτε καν στα βασικά αγαθά, έτσι. Άρα πόσο μάλλον να πληρώσεις και τις δόσεις ενός δανείου, πόσο μάλλον να καλύψεις ανάγκες αν έχεις μικρά παιδιά, αν έχεις να πληρώσεις φροντιστήρια, αν έχεις να πληρώσεις άλλες τρέχουσες υποχρεώσεις. Δυσκολεύει πάρα πολύ, Δήλιαν, εκεί. Με τις κατασχέσεις, πότε φτάνουμε στο σημείο να μιλάμε για κατάσχεση? Ναι. Κύριε Σπιώτη. Η κατάσχεση δεν έρχεται από τη μια στιγμή στην άλλη. Για να μπορέσει να φτάσει στο κομμάτι του πληστηριασμού της ακίνητης περιουσίας ενός οφειλέτη, γίνονται κάποιες οχλήσεις. Η πρώτη όχληση γίνεται με ένα εξώδικο, στη συνέχεια γίνεται διαταγή πληρωμής. Ο πολίτης δεν πρέπει να το αφήσει, πρέπει να πάει σε έναν δικηγόρο, να κάνει μια ανακοπή και αναστολή εκτέλεσης, ώστε να έχει την προστασία, την άμυνα, να μπορέσει να αμυνθεί στη συνέχεια όταν θα του έρθει κάποια αναγκαστική κατάσχεση του ακινήτου. Βέβαια, από τη στιγμή που κάνεις ανακοπή, τα κόστη είναι μεγάλα. Όταν πληρώνεις κάποια παράβολα, έχεις να πληρώσεις δικαστικούς επιμελητές. Δεν είναι εύκολο για έναν πολίτη να πληρώσει και να αμυνθεί πραγματικά σε αυτά τα ποσά, άρα καταλαβαίνετε το βαθμό δυσκολίας που μεγαλώνει λόγω των διοκτικών μέτρων. Βέβαια, πριν φτάσουμε στο σημείο του πληστηριασμού, καλό είναι να γνωρίζει ο κόσμος ότι υπάρχουν και άλλα εργαλεία άμυνας, πέραν του εξοδικαστικού μηχανισμού. Μπορεί να κάνεις μια διαμεσολάβηση. Με το 46-40 νόμο του 19 μπορείς να κάνεις διαμεσολάβηση με τον δικηγόρο σου και με την εταιρεία που οφείλεις και τον δικηγόρο της, και μέσω μιας διαμεσολάβησης να μπορείς να βρεις μια εφικτή λύση που να μπορείς να πληρώνεις κάτι το οποίο είναι εύκολο για σένα με βάση τα οικονομικά σου κριτήρια. Θέλω να μείνουμε λίγο στο θέμα της διαμεσολάβησης, να δούμε πότε πληρεί κάποιος τα κριτήρια, ποια είναι η διαδικασία που ακολουθείται και πότε δεν μπορεί καθόλου να λύσει το πρόβλημά του με τη συγκεκριμένη διαδικασία. Καταρχήν πρέπει να συμφωνήσει ο φορέας που οφείλει στα χρήματα, δηλαδή η τράπεζα. Η πρώτη είναι η ΙΑΣ, η υποχρεωτική αρχική συνεδρία, η οποία αν συμμετέχουν και συμφωνήσει το άλλο μέρος, καταλήγουμε σε μια συνάντηση και μετά από κάποιο διάστημα 20-30 ημερών μπορούν να σταματήσουν τα ιδιωτικά μέτρα, εάν σε περίπτωση καταλήξουν σε συμφωνία να προχωρήσουν σε διαμεσολάβηση. Αν όμως δεν συμφωνήσει ο πιστωτής να παρίσταται στην διαμεσολάβηση, δεν μπορεί να είναι εφικτή διαδικασία. Άρα λοιπόν πρέπει να συμφωνήσουν και τα δύο μέρη. Συνήθως αυτό γίνεται όταν ο οφειλέτης δεν έχει μεγάλη αξία ακίνητης περιουσίας, γιατί βάσει του νόμου της Βασιλείας 2, ο πολίτης μπορεί να πληρώσει τη δόση του, αλλά και η τράπεζα πρέπει να μην έρθει σε δυσμενέστερη θέση από αυτή που ήταν πριν. Επομένως, όταν δεν υπάρχει ακίνητη περιουσία, είναι πιο εύκολο για την τράπεζα να συμφωνήσει και με μεγαλύτερο κούρεμα, αλλά και να προχωρήσει σε διαμεσολάβηση. Τουλάχιστον δύο πολίτες με ρωτούν πότε η τράπεζα κουρεύει ένα χρέος. Η τράπεζα λοιπόν, για να κουρέψει ένα χρέος, θα πρέπει να κάνεις ένταξη στον εξοδικαστικό μηχανισμό, να χρωστάς πάνω από 10.000 ευρώ σε εφορία ή σε ασφαλιστικά ταμεία και η ακίνητη περιουσία σου να μην είναι μεγαλύτερη από την αξία που οφείλει στο δάνειο. Αν για παράδειγμα εγώ χρωστάω ένα δάνειο 100.000 ευρώ και η αξία του σπιτιού μου είναι 50 ή 60, υπάρχει κούρεμα 40% ακόμα και από το κεφάλαιο, διότι η τράπεζα δεν έχει να διεκδικήσει κάτι. Αν στο βγάλει στον πληστηριασμό, δεν θα έχει κάποιο οικονομικό όφελος. Επομένως, τη συμφέρει να σου κάνει το κούρεμα για να μπορέσει να αποπληρώσει τις δόσεις. Αν όμως δεν έχει την οικονομική δυνατότητα, δεν θα στο κάνει.
Τώρα αντιλαμβάνεστε κι εσείς, γιατί φαντάζομαι πάρα πολλές τέτοιες περιπτώσεις έρχονται και χρήζουν άμεσης διαχείρισης, είναι η ρύθμιση των φυλών με την τράπεζα. Συνήθως η τράπεζα, αυτό έχει περάσει στην κοινή γνώμη και θέλω να το διευκρινίσουμε, η τράπεζα συνήθως, κύριε Ασπιώτη, είναι ένας σκληρός διαπραγματευτής απέναντι στον πολίτη που προφανώς αντιμετωπίζει πρόβλημα. Η τράπεζα δεν είναι φιλοπτωχοταμείο, σου έχει δώσει κάποια χρήματα, το σπίτι δεν σου ανήκει αφού έχεις πάρει δάνειο μέχρι να το εξοφλείς, ανήκει στην τράπεζα. Επομένως, δεν είναι ότι θα μου πάρει το σπίτι μου επειδή πλήρωσα κάποιες δόσεις και δεν μπορώ να πληρώσω τις υπόλοιπες, έχασα το σπίτι μου. Πρέπει να αποδεχτούμε λοιπόν και εμείς ότι έχουμε μια οφειλή. Η τράπεζα έχει δώσει κάποια χρήματα και πρέπει να τα πάρει πίσω. Βέβαια, οι τόκοι που μπαίνουν από τις τράπεζες είναι υπέρογγοι. Πολλές φορές ένας δανειολήπτης όταν πληρώνει ένα δάνειο το οποίο είναι χρεολιτικό, είναι τελείως διαφορετικό από το να είναι τόκο χρεολιτικό. Παράδειγμα, στο τόκο χρεολιτικό δάνειο, στα 500 ευρώ δόση δανείου, τα 480 ευρώ είναι τόκος και τα 20 ευρώ κεφάλαιο. Άρα δεν ξεχρεώνεις ποτέ. Δεν ξεχρεώνεις ποτέ. Ενώ αν το δάνειο είναι χρεολιτικό, τότε μπορούμε να πληρώσουμε ισόπωση δόση κεφαλαίου και τόκου. Άρα στα 500 ευρώ θα πηγαίνουν 250 στο κεφάλαιο και 250 ευρώ θα πηγαίνουν στον τόκο. Άρα θα μπορεί να εξοφλήσει γρηγορότερα ο δανειολήπτης. Λοιπόν, μεταφέρω ένα ερώτημα το οποίο λογικά είναι και πολύ σημαντικό. Δήλαν, καλησπέρα. Ρωτήστε τον καλεσμένο σας γιατί ο ΕΦΚΑ δεν τηρεί το ακατάσχετο λογαριασμού σύνταξης έως 1.000 ευρώ και παρακρατεί 500 ευρώ κάθε μήνα από σύνταξη 800 ευρώ. Ευχαριστώ πολύ. Έχουμε φτάσει σε τέτοια σημεία, κύριε Ασπιώτη? Έχουμε φτάσει σε τέτοια σημεία ακριβώς. Καταρχήν το κατάσχετο είναι στα 1.200 ευρώ. Ο ΕΦΚΑ έχει το δικαίωμα να κατασχέτει ποσά πριν σου καταβάλει τη σύνταξη, εκτός και αν έχεις κάνει ήδη ρύθμιση, το οποίο αναιρεί το να σου παρακρατεί από τη σύνταξη και να καταβάλεις τη δόση. Αν δεν έχεις ρυθμίσει λοιπόν την οφειλή σου, έχει δικαίωμα ΕΦΚΑ να σου πάρει παραπάνω χρήματα. Βέβαια είναι λίγο άσχημο για τον πολίτη. Φανταστείτε να ζεις με μια σύνταξη των 800 ευρώ και να σου παίρνει τα χρήματα που οφείλεις και να μην σε αφήνει να μπορείς να ζήσεις, έτσι. Άρα δεν τηρείται ούτε καν το κατάσχετο των 1.200 ευρώ. Έχει δίκιο ο ακροατής. Αυτό που μπορεί να κάνει, αν δεν έχει κάνει ακόμα, είναι να κάνει μια αίτηση στον εξοδικαστικό μηχανισμό, αν η οφειλή του είναι πάνω από 10.000 ευρώ φυσικά, ώστε να ρυθμίσει σε 240 δόσεις και να ακυρώσει τη δυνατότητα του ΕΦΚΑ να του παρακρατεί χρήματα από τον προσωπικό του τραπεζικό λογαριασμό. Αυτό πάντως δεν ίσχυε πάντα, κύριε Ασπιώτη. Όχι, δεν ίσχυε πάντα. Αυτό έγινε από τον Μάρτιο του 2025 και μετά που ψηφίστηκε ένας νόμος που μπορούν το δημόσιο και τα ασφαλιστικά ταμεία να προβαίνουν σε άμεση κατασχέση λογαριασμών αν υπερβαίνει το όριο και είναι αρρύθμιστη οφειλή. Τα ασφαλιστικά ταμεία σε τι κατάσταση βρίσκονται? Εγώ τουλάχιστον θυμάμαι, δημοσιογραφώντας τόσα χρόνια, να μπάζουν από παντού. Δηλαδή αυτό το καράβι των ασφαλιστικών ταμείων έμπαζε νερά από εκείνα τα χρόνια. Τώρα τι γίνεται, πληρώνει κανείς? Όλη αυτή η ενοποίηση των ταμείων, παλιά ήταν το ΓΑ, ήταν το ΤΕΒΕ, ήταν ξέρω εγώ, το ΤΑΜΠΙ και άλλα πολλά ταμεία, το ΙΚΑ, έτσι, που σιγά σιγά αυτά με την ενσωμάτωση απορρόφησαν δυστυχώς το ένα τα χρέη του άλλου και τα υγιή ταμεία βρέθηκαν σε ένα πλαίσιο και αυτά να οφείλουν τα ίδια χρήματα που χρώστηκαν και τα άλλα ταμεία. Άρα πλέον δεν υπάρχει εξυγίανση στους ασφαλιστικούς οργανισμούς και το πρόβλημα ξεκινάει από την υπογεννητικότητα. Δυστυχώς δεν έχουμε αρκετούς εργαζόμενους νέους να καλύψουν τη σύνταξη των πολιτών που είναι σε ηλικία να συνταξιοδοτηθούν. Είναι 1/3. Έχει φτάσει 1/4, που σημαίνει ότι πρέπει να δουλεύουν 4 για να καλύψουν τη σύνταξη του 1. Πράγμα αδύνατον. Και η υπογεννητικότητα δεν βοηθάει, δεν στηρίζεται από το κράτος, με αποτέλεσμα σταδιακά να ερχόμαστε σε μεγαλύτερη και σε δυσχερέστερη θέση με τα ασφαλιστικά ταμεία και τα συντάξιμα. Μάλιστα. Επίσης, ο κόσμος ζητά πληροφορίες για τις διαταγές πληρωμής. Τι συμβαίνει σε τέτοιες περιπτώσεις και πώς μπορούν να τις αντιμετωπίσουν. Σε μια διαταγή πληρωμής έχεις ένα περιθώριο 20 ημερών να κάνεις ανακοπή και αναστολή εκτέλεσης, ανάλογα με το ποσό που οφείλεις φυσικά. Έχει κάποιο κοστολόγιο, την αξία ας πούμε του παραβόλου, με το δικηγόρο σας θα πρέπει να μιλήσετε φυσικά για να μπορέσετε να αμυνθείτε. Και πέραν από το κοστολόγιο της διαταγής πληρωμής, για να είναι επιτυχής πρέπει να υπάρχει και σπουδαίος λόγος. Αν δεν έχει σπουδαίο λόγο ανακοπής, δεν θα γίνει δεκτή.
Το 95% των περιπτώσεων των διαταγών πληρωμής δυστυχώς στην Ελλάδα είναι άκαρπες, δεν ολοκληρώνονται δηλαδή, για τον να πω πολύ απλό λόγο ότι η γραμμή που έχει δοθεί μέχρι σήμερα από το κράτος είναι να είναι υπέρ των τραπεζών και των funds. Γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί τα funds ήδη σκεφτείτε ότι δεν έχουν καν αφημί στην Ελλάδα, έχουν έδρα στην Ιρλανδία, δεν πληρούν κάποιες προϋποθέσεις νόμιμες και οι τράπεζες οι ίδιες που πολλές φορές συμμετέχουν και οι ίδιες μέσα σε αυτά τα fund είναι εταιρείες, γραφεία με ένα φύλλο χαρτί σε μια χώρα του εξωτερικού, για παράδειγμα, η οποία δεν μπορείς να βρεις κάποιον να μιλήσεις μαζί τους, έτσι, με αποτέλεσμα να κυνηγάνε τον απλό πολίτη. Και τον κυνηγάνε και η αρχή γίνεται με εκείνα τα ενοχλητικά, κατά τα άλλα αντισυνταγματικά τηλεφωνήματα. Αυτά υφίστανται ακόμα, έτσι δεν είναι? Υφίστανται ακόμα, βέβαια υπάρχουν κάποιες κυρώσεις. Αν μπορέσεις να καταγράψεις την κλήση και συνενέσει για την καταγραφή και το δώσεις σε κάποιον δικηγόρο, θα μπορέσει να σου διεκδικήσει κάποια αποζημίωση όχλησης, γιατί απαγορεύεται να ενοχλήσει τηλεφωνικά. Έτσι. Αυτές δεν είναι εταιρείες ίσπραξης, είναι εταιρείες ενόχλησης. Ακριβώς, εταιρείες ενόχλησης, όπως το λέτε. Τώρα, αυτό που θέλω να δούμε κάποια στατιστικά μαζί, κύριε Ασπιώτη, όσοι έχουν απευθυνθεί στον εξωδικαστικό μηχανισμό. Τι ποσοστό επιτυχίας, πόσες περιπτώσεις αντιμετωπίστηκαν επιτυχώς και πόσες τέθηκαν εκτός? Ένα μεγάλο ποσοστό αιτήσεων, αν είναι κάτω από το όριο των 10.000 ευρώ, είπαμε, βγαίνουν άκαρπες, γιατί ο βασικός πιστωτής, αν δεν συμφωνήσει, αυτός δηλαδή που έχει το μεγαλύτερο ποσοστό οφειλής, πρέπει να συμφωνήσει. Αν δεν συμφωνήσει, βγαίνει άκαρπη. Αυτές οι αιτήσεις είναι γύρω στο 25% που δεν ολοκληρώνονται. Οι αιτήσεις που πληρούν τα κριτήρια έχουν μια επιλεξιμότητα 95% και από αυτές ένα 70% πάλι τις τηρούν και μπορούν και πληρώνουν. Το υπόλοιπο 20-25% δεν μπορεί να πληρώσει μετά από ένα διάστημα ενός έτους, που ξαναχάνει πάλι τη ρύθμιση και αναγκάζεται να κάνει πάλι εκ νέου. Αλλά δυστυχώς η εφορία και το ΕΦΚΑ κρατάνε την παλιά ρύθμιση και σου λέει: αν θες να σου κάνω αναβίωση, φέρε μου τα χρήματα που άφησες πίσω απλήρωτα. Έλα να σου κάνω ρύθμιση τις νέες οφειλές που έχουν μπει και τα υπόλοιπα δώσε μου αφού τα οφείλεις σε προηγούμενο εξωδικαστικό μηχανισμό. Άρα είναι πολύ πιο δύσκολο να χαθεί η ρύθμιση και να ξανακάνεις πάλι εκ νέου, γιατί πολλαπλασιάζονται και αυξάνονται οι οφειλές επί δύο. Με ρωτάνε επίσης τι είδους επιχειρήσεις βρίσκονται σήμερα αντιμέτωπες με τέτοιου είδους προβλήματα. Οι επιχειρήσεις που αντιμετωπίζουν προβλήματα είναι συνήθως οι εταιρείες, οι ομόρυθμες. Είναι ένα από τα σχήματα τα οποία είναι από τα δυσκολότερα για να ανταπεξέλθουν στις υποχρεώσεις τους, γιατί η ομόρυθμη εταιρεία έχει όλα τα μέλη ομόρυθμα, άρα ρισκάρουν επί 3 την οφειλή. Αν χρωστάς 100.000, χρωστάει εις όλων. Και ο ένας το μέλος της εταιρείας και ο διαχειριστής της εταιρείας που είναι και αυτός ομόρυθμος, αλλά και η ίδια εταιρεία σαν αφημί της ΟΜΕ. Επομένως, δεν είναι καλό σχήμα. Η ατομική επιχείρηση, για παράδειγμα, πάλι είναι πάρα πολύ υπερχρεωμένες. Οι ανώνυμες εταιρείες είναι λίγο σε καλύτερη μοίρα, γιατί έχουν διαχειριστικό έλεγχο, και κάποιες μονοπρόσωπες οίκε. Γενικά, το σχήμα που πρέπει να επιλέγετε πριν φτιάξω μια επιχείρηση, θα πρέπει να γνωρίζω και να μιλάω με τον λογιστή μου, να δω τι με συμφέρει, γιατί αν έχω ατομική επιχείρηση και δεν έχω μεγάλο τζίρο, εντάξει, θα πληρώσω στην αρχή χαμηλά, αλλά μετά σε πάει, όταν περάσει το όριο των 50.000 ευρώ, θα σε πάει στο 45%. Άρα δεν σε συμφέρει. Αν έχω ομόρυθμη εταιρεία, φυσικά θα εμπλακούν και τα προσωπικά περιουσιακά στοιχεία των εταίρων. Και σαν σχήμα, εμείς πιστεύουμε ότι η ΙΚΕ είναι από τα πιο ευέλικτα σχήματα που μπορούν να την κάνεις αξιοποίηση. Και μάλιστα, αν και μόνο σου δεν θες να έχεις συνέτερο, θα μπορείς κάλλιστα να φτιάξεις και ετερόρυθμη εταιρεία και να συμμετέχει η ΙΚΕ μέσα σε αυτήν, ώστε να μειώσουμε τον κίνδυνο. Γιατί οι εταιρείες, η ΙΚΕ, οι συμμετοχών, οι holding, που είναι ελληνικές αμιγώς εταιρείες, μπορούν να έχουν απαλλαγή από ΦΠΑ, απαλλαγή από φόρους, απαλλαγή από αμοιβή λογιστή, απαλλαγή από την εμπορική ιδιότητα. Που σημαίνει ότι εγώ έχω μία ΙΚΕ συμμετοχών, συμμετέχει ως σχήμα μέσα σε μία ετερόρυθμη και στην ετερόρυθμη εταιρεία μετά μπαίνω 99% η ίδια η μαμά εταιρεία και 1% μπαίνει ο ίδιος ο πολίτης που αντιμετωπίζει το πρόβλημα. Άρα έχει καθαρό αφημί και μπορεί να δουλέψει ξανά χωρίς να έχει τον κίνδυνο των υποχρεώσεων και των φόρων που θα είχε αν είχε ατομική επιχείρηση. Πάει στο 22% δηλαδή. Θα ήθελα
ήθελα να ρωτήσω και να δούμε μαζί περιοχές που αντιμετωπίζουν τα μεγαλύτερα προβλήματα και στους πληστηριασμούς αλλά και στις κατασχέσεις. Ας πούμε η Ήπειρος αντιμετωπίζει πολλά προβλήματα. Αν το βάζουμε σε επίπεδο περιφερειών, ποια περιφέρεια της χώρας, αν έχετε πρόχειρα τέτοια στοιχεία, προφίλ, κύριε Ασπιώτη, αντιμετωπίζουν το μεγαλύτερο πρόβλημα? Το μεγαλύτερο πρόβλημα το αντιμετωπίζει η Πελοπόννησος, γενικά ο νομός Αχαΐας, η Λάρισα, και στη συνέχεια ακολουθεί η στερεά Ελλάδα πάνω. Η Ήπειρος είναι σε χαμηλά ποσοστά, δεν έχει μεγάλο ποσοστό πληστηριασμών. Μάλιστα υπάρχουν πολλές περιπτώσεις που υπάρχει συμβασμός, είτε με προκαταβολή είτε με εξοδικαστικό μηχανισμό. Λύνονται κάποια προβλήματα, έτσι. Η Αθήνα πάλι έχει πολύ μεγάλο πρόβλημα λόγω και του μεγάλου όγκου των επιχειρήσεων, αλλά μπορώ να πω ότι η Ήπειρος είναι σε καλή κατάσταση σε σύγκριση στατιστικά με τις υπόλοιπες περιφέρειες. Μάλιστα. Λοιπόν, ο τηλεθεατής θέλει να θέσει το ερώτημά του. Καλησπέρα σας. Βίλιαν, ρωτήστε τον κύριο Ασπιώτη, σε έναν πληστηριασμό, όταν υπάρχουν παιδιά, υπάρχει καλύτερη διαπραγμάτευση? Σας ευχαριστώ. Όχι. Οι τράπεζες δεν λαμβάνουν υπόψη ούτε αν είσαι ασθενής, ούτε αν έχεις 67% που είναι το όριο της αναπηρίας, αν έχεις περάσει και ΚΕΠΑ, ούτε αν έχεις παιδιά μικρά, ούτε τίποτα. Η τράπεζα το μόνο που την ενδιαφέρει είναι τι αξία έχει το ακίνητό σου, πόσα μου χρωστάς και πόσα μπορώ να πάρω από σένα αν το βγάλω σε πληστηριασμό. Αν το βγάλω σε πληστηριασμό, τι μπορώ να πάρω? Τόσα. Άρα με συμφέρει να στο βγάλω ακόμα και αν εσύ έχεις αδυναμία πληρωμής. Εάν όμως χρωστάω περισσότερα χρήματα από όση είναι η αξία του ακινήτου, αυτό λαμβάνεται υπόψη. Είναι καθαρά μαθηματικοί τύποι και αλγόριθμοι που παίζουν σε κάποια συστήματα των τραπεζών, όπως είναι σε όλες τις τράπεζες, έτσι. Δεν αλλάζει αυτό και δεν λαμβάνουν υπόψη τίποτε άλλο. Ούτε θέματα παιδιών, ούτε θέματα υγείας, ούτε θέματα άλλα πέραν της αξίας περιουσίας, των καταθέσεων που έχεις και το πόσο χρωστάς στην τράπεζα. Επίσης με ρωτούν εδώ, ένας νέος λέει για να πάρει δάνειο από τράπεζα για αγορά κατοικίας, τι επιτόκιο έχει, και αν γενικά, κύριε Ασπιώτη, για να συμπληρώσω εγώ στο ερώτημα του τηλεθεατή, αν συμφέρει να το κάνει. Ένας νέος για να μπορέσει να πάρει δάνεια, υπάρχει το Σπίτι μου 2 τώρα σαν πρόγραμμα που μπορεί να κάνει μια αίτηση και να μπορέσει να το πετύχει. Όμως θα πρέπει πριν πάρει ένα δάνειο, το επιτόκιο είναι 3,2 έως 3,6% Euribor τριμήνου. Δεν ξέρει όμως αν τον συμφέρει να πάρει δάνειο ή να μείνει στο ενίκιο, διότι θα πρέπει να δει μακροπρόθεσμα για ποιο λόγο παίρνω ένα δάνειο, πόσο θα είναι η δόση μου τότε και έχει και το ρίσκο του μη σταθερού επιτοκίου. Αν πάρει δάνειο με σταθερό επιτόκιο ή αν το πάρει χρεολιτικό, η δόση θα είναι πολύ μεγαλύτερη από το όσο να πλήρωνε ένα ενίκιο σε κάποια κατοικία παρεμφερή. Άρα, πριν αποφασίσει να πάρει ένα δάνειο, καλό θα είναι να εξετάσει μακροπρόθεσμα αν μπορεί και με ποιο τρόπο να το πληρώσει και σε περίπτωση αύξησης των επιτοκίων. Μάλιστα. Λοιπόν, έχω ένα ακόμη ερώτημα. Θα ήθελα, λέει, να γυρίσουμε το χρόνο πίσω. Πιστεύετε ότι ήταν μεγάλο λάθος που αφήσαμε τη δραχμή και μπήκαμε στο ευρώ? Αν πάρουμε τη μεγάλη απόφαση και ξαναγυρίσουμε, λέει, στη δραχμή, πιστεύετε ότι θα βελτιωνόταν η οικονομία μας? Γιατί όσο μένουμε στο ευρώ δεν βλέπω να βελτιώνεται η κατάσταση και η Ελλάδα, λέει ο τηλεθεατής, όσο πάει κάθε χρόνο καταραίει. Μήπως δεν είναι έτσι? Θα ήθελα, λέει, να μας πείτε τα θετικά από όταν μπήκαμε στο ευρώ. Φίλε τηλεθεατή, αν είμαστε στη δραχμή θα ήταν πολύ χειρότερη η σημερινή κατάσταση της χώρας, διότι αν υπάρχουμε ακόμα όρθιοι μετά την κρίση αλλά και με τον τρόπο που λειτουργεί το παγκόσμιο χρηματοοικονομικό σύστημα, δεν θα μπορούσαμε να τα βγάλουμε πέρα, θα είχαμε πτωχεύσει προπολού και οι αξίες των πραγμάτων που αγοράζουμε σήμερα θα ήταν επί 5 ή επί 10 φορές μεγαλύτερες. Άρα δεν μπορούμε να πούμε μόνο τα θετικά και τα αρνητικά που μπορούν να προκύψουν από το να είμαι στο ευρώ ή στη δραχμή. Πλέον είμαστε Ευρωπαίοι πολίτες, πρέπει να σκεφτόμαστε θετικά, να επιβιώνουμε μέσα σε αυτό και να προσπαθούμε να βρίσκουμε εναλλακτικές λύσεις, να μην κάνουμε πάλι τα ίδια λάθη του παρελθόντος είτε σε προσωπικό επίπεδο, όταν δηλαδή ξοδεύω παραπάνω από όσα βγάζω, κάποια στιγμή θα χρεωθώ. Αν ξοδεύω το μισθό μου για να κάνω πράγματα τα οποία
δεν πρέπει να τα κάνω, λογικό είναι να μην μου φτάνουν τα χρήματά μου. Δεν φταίει πάντα το νόμισμα σαν νόμισμα, έτσι. Και φυσικά σαν δραχμή δεν νομίζω ότι θα μπορούσαμε να είμαστε σε καλύτερη μοίρα σήμερα από ότι το ότι είμαστε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Γιατί σκεφτείτε πόσα χρήματα από τα αναπτυξιακά ταμεία έχουν δοθεί και πόσα έργα έχουν γίνει, τα οποία αυτά δεν θα είχαν γίνει με δικά μας χρήματα, διότι η χώρα μας είναι φτωχή, έχουμε μικρό πληθυσμό, έχουμε υπογεννητικότητα και δυστυχώς πρέπει να είμαστε σε μια ομάδα η οποία να μπορεί να καλύπτει τέτοιου είδους οικονομικές υποχρεώσεις. Μάλιστα. Δεν ξέρω αν έχω αφήσει κάτι που θα ενδιέφερε τους πολίτες, κύριε Ασπιώτη. Να προσθέσω κάτι θα ήθελα εγώ, ότι σε περίπτωση που υπάρχει ένα πρόβλημα σε έναν άνθρωπο, καλό είναι να ρωτάει ή το λογιστή του, ή το δικηγόρο του, ή να μιλήσει με κάποιον οικονομολόγο, να μην το αφήσει δηλαδή μακροχρόνια. Επίσης δημιουργείται από το Φεβρουάριο, τώρα τέλος Φεβρουαρίου και μετά, ο φορέας μίσθωσης ακινήτων του ελληνικού δημοσίου, το οποίο θα μπορείς να μισθώνεις το ακίνητό σου για 12 χρόνια, να το παραχωρείς δηλαδή στο ελληνικό δημόσιο και να δίνεις ένα ενίκιο προς το δημόσιο. Η τράπεζα θα πληρώνει ένα ποσοστό της τάξης του 20-30% επί το ποσό που θα δίνεις δόση δανείου και έχεις δικαίωμα μετά από 12 χρόνια να πάρεις πάλι το ακίνητό σου αν έχεις την οικονομική δυνατότητα. Δηλαδή είναι και αυτό μια εναλλακτική λύση σαν όπλο άμυνας. Μάλιστα. Λοιπόν, θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά που απαντήσατε τόσο στα δικά μου όσο και στα ερωτήματα των τηλεθεατών μας. Κύριε Ασπιώτη, ευχαριστώ. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ που με καλέσετε στην εκπομπή σας και οτιδήποτε άλλο απορία υπάρχει για να ξανακάνουμε μια συνάντηση, ακόμα και να απαντήσουμε και σε ερωτήσεις.